επιδίωξη εμπέδωσης μιας Ισραηλινής ηγεμονίας σε όλη την περιοχή, ώστε να εκτυλιχθεί απρόσκοπτα το σχέδιο οικοδόμησης του Μεγάλου Ισραήλ. Και με τη λογική ότι το κυριότερο εμπόδιο σε αυτή την ύπαρξη της Ισλαμικής Δημοκρατίας, η διακρατική συγκρότηση του Ιράν, εγώ επιμένω σε αυτό, γιατί το σχέδιο καταγεγραμμένο σε διάφορα Ισραηλινά κείμενα στρατηγικής από το 1982 μέχρι σήμερα αφορά την αξιοποίηση εθνοθρησκευτικών διαφορών και τον κατατεμαχισμό των κρατών της περιοχής. Είναι ένα μετεπαναστατικό καθεστώς το Ιρανικό. Κουβαλάει την κληρονομιά του 1979 με όλες τις αντιφάσεις. Και έχει αυτή την ιδεολογική προσήλωση στο Παλαιστινιακό ζήτημα που δεν έχουν επιδείξει και πολλοί δρόντες στην παγκόσμια σκηνή. Και ιδιωτελώς επίσης αντιλήφθηκε ότι η άμυνά του πρέπει να είναι προωθημένη. Αυτό θα πει άξονας της αντίστασης. Άμα ενισχύεις την Χεσμολά ως φύνα στα πλευρά του Ισραήλ, άμα βρίσκεις άκρη με τους Χούθι, άμα ενισχύεις σιητικές πολιτοφυλακές στο Ιράν, έχεις μεταφέρει τη δική σου άμυνα πολύ έξω από τα σύνορά σου. Το ότι οι Αμερικάνοι και οι Ισραηλινοί μοιράζονται τον ίδιο αντίπαλο, την Ισλαμική Δημοκρατία, δεν σημαίνει ότι βαδίζουν αρμονικά και μπορούν να συνεχίσουν να βαδίζουν αρμονικά, και νομίζω αυτό βλέπουμε τώρα. Δηλαδή είναι υπόθεση της ειδησιογραφίας των ημερών, ότι την Τρίτη είχαμε μία πολύ τεταμένη τηλεφωνική επικοινωνία του Τραμπ με τον Νετανιάχου, με τον τελευταίο να εγκαταλείπει έξαλλο στη συζήτηση κτλ. Και αυτό μεταφέρεται στο εσωτερικό της αμερικάνικης πολιτικής συζήτησης, παρεπιπτόντως βασικά στα δεξιά του φάσματος. Οι δημοκρατικοί έχουν καταπιεί τη γλώσσα τους κανονικά. Με όλο αυτό που κυρίως από τους κόλπους του πάλμοτε κινήματος Μάγκα βγαίνει ότι πολεμάμε τους πολέμους του Ισραήλ κτλ. Νομίζω, επειδή καμία ειδική σχέση δεν είναι εδώ έχουν έρθει σε ένα οριακό σημείο. Προφανώς ήταν ένας πόλεμος επιλογής του Νετανιάχου. Και έχουμε και όλο το αναλυτικό ρεπορτάζ του New York Times, και έχει μια σημασία ότι βγήκε και πότε βγήκε, για το πώς πουλήθηκε από τον Νετανιάχου το Φεβρουάριο στην επίσκεψή του στην Ουάσιγκτον το σχέδιο της επίθεσης στο Ιράν, που συναντούσε πολύ σοβαρές επιφυλάξεις από τον Βάνς, από τον Ρούμπιο, από τον... και παρουσιαζόταν ως ένας περίπατος, ότι θα τελειώσουμε σε 3 ημέρες με μια επιχείρηση αποκεφαλισμού. Διότι αυτή την εικόνα είχαν, ας πούμε, ή θέλαν να προβάλλουν για το τι είναι το Ιράν. Λες και είναι λογικά δυνατόν να αντέξει εξωτερική στρατιωτική επίθεση ένα καθεστώς για το οποίο ακούσαμε ότι έχει τη στήριξη μόνο του 10-15% του πληθυσμού. Λογικά δεν προκύπτει. Να προσθέσω, με συγχωρείς Παύλο, μόνο μια πληροφορία. Η σχέση των Ρεπουμπλικανών με τον Σιωνισμό δεν μετράει πολλά χρόνια. Αναπτύχθηκε με αφορμή τη συμφωνία του Ομπάμα για τα πυρηνικά του Ιράν. Μέχρι τότε η Δημοκρατική ήταν το περιούσιο κόμμα των Σιωνιστών στις Ηνωμένες Πολιτείες. Βεβαίως, και τότε υπήρχε ένα ρήγμα το οποίο δεν έχει ακόμα κλείσει στους δημοκρατικούς με τους σιωνιστές. Το AIPAC στράφηκε στους ρεπουμπλικάνους και χρυσοπλήρωνε τους ρεπουμπλικάνους βουλευτές, γερουσιαστές, υποψήφιους κτλ. Και αυτή τη στιγμή το ευχάριστο είναι το εξής, πως στους δημοκρατικούς υπάρχει ένα και μοναδικό θέμα συζήτησης. Πώς θα απαλλαγούμε από το σιωνισμό. Σε όλες τις συζητήσεις που γίνονται στο εσωτερικό του Δημοκρατικού Κόμματος, από την Εθνική του Επιτροπή μέχρι τις πολιτείες που συζητάνε ποιους υποψήφιους θα προκρίνουμε και με ποιο πρόγραμμα, αυτό που υπάρχει γενική συμφωνία είναι να σταματήσουμε τις σχέσεις με το Ισραήλ. Λάθος η λέξη συμφωνία. Συμφωνία δεν υπάρχει. Υπάρχει ένα πάρα πολύ ισχυρό pressing, κυρίως από Άραβες, Μουσουλμάνους, Λατίνους και όλες αυτές τις μειονότητες, ας πούμε, και το οποίο ενδυναμώθηκε και με την εκλογή του Μαμντάνη στη Νέα Υόρκη. Ξαφνικά δηλαδή
Ο γάμος ήταν γάμος συμφέροντος πρόσφατος με τους Ρεπουμπλικανούς, και ενώ θα περίμενε να μετακομίσουν στους δημοκρατικούς αρχίζουν να αναπτύσσονται πανίσχυρα αντισώματα για πρώτη φορά κατά του σιωνισμού. Ναι, Παύλο. Ενδιαφέρουσα πληροφορία. Δεν θέλω ερώτηση, απλά θέλω να πω δύο λόγια. Παύλο, λίγο δυνατά στην κουφή. Ναι, θα ανεβάσω. Όχι, Όχι, δεν πας από καιρό σε αυτό. δεν σε Και καταλαβαίνω.